Προειδοποίησης βολέα. Κόκκινος κατάσκοπος στην βάση. Κόκκινος κατάσκοπος στη βάση. Λίγη βοήθεια παρακαλώ. Στο αγόρι μου δεν το έχεις. Ένα. Νομίζω πάλι. Έλα, τελείωνε. Είναι ακόμα εδώ. Τέλεια. Κύριε. Βλέπω ο χαρτοφύλακας είναι ασφαλές. Μάλιστα, Ναι, κύριε. είναι. Πείτε μου, μήπως κανένας έτυχε να σκοτώσει έναν κόκκινο κατάσκοπο στον δρόμο του? Όχι? Τότε έχουμε ακόμα πρόβλημα. Και ένα μαχαίρι. Μεγάλο πρόβλημα. Σκοτώνω πολλούς ηλίθιους κατασκόπους που είναι σαν εσένα. Χωρίς παρεξήγηση. Αν προσπαθήσεις να τον σκοτώσεις, πρέπει να ξέρεις ότι δεν είναι όσο δυνατός είμαι εγώ και είναι δυνατότερος από οποιοδήποτε εδώ μέσα. Και τι είσαι εσύ, πρόεδρος του fan club του? Όχι. Αυτή θα ήταν η μάνα σου. Αντιθέτως ήρθε να μας καταστρέψει. Άκουσε με, μικρέ, οι φωτογραφίες αυτές είναι το δεύτερο χειρότερο πράγμα που θα σου συμβεί σήμερα. Δώσ' το μου, βλάκα. Ο κατάσκοπος έχει περάσει κάθε άμυνα που θα του σταθεί εμπόδιο. Δείτε τι έκανε στους συναδέλφους μας. Και το χειρότερο μπορεί να είναι οποιοσδήποτε από εμάς. Μπορεί να είναι σε αυτό το δωμάτιο. Μπορεί να είναι ένας από εσάς. Μπορεί να είμαι εγώ. Μπορεί να... Τι! Ήταν προφανές αυτός ήταν ο κόκκινος κατάσκοπος. Περιμένετε απλά. Οποιοδήποτε λεπτό τώρα. Οποιοδήποτε λεπτό. Δείτε! Κόκκινο! Περίμενε, είναι αίμα. Άρα αυτό σημαίνει πως έχουμε ακόμα πρόβλημα? Μεγάλο πρόβλημα. Εντάξει, ποιος θα πάει να βρει αυτόν τον κατάσκοπο? Πίσω σου.